Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Άστρα. Δεν έχει τέλος η καταγραφή των ανθρώπων που χάθηκαν από το τρομερό ναυάγιο νοτίως της Πελοποννήσου στο κέντρο της Μεσογείου. Μάλιστα, οι τελευταίες πληροφορίες αναφέρουν ότι πιθανόν να πάμε ακόμη και σε αναβολή, όχι ματέωση, αναβολή του debate των πολιτικών αρχηγών, της πολιτικής τηλεμαχίας των πολιτικών αρχηγών αύριο. Να δούμε όμως τις τελευταίες εξελίξεις. Σε τραγωδία έχει εξελιχθεί το ναυάγιο που έγινε ανοιχτά της Πύλου, καθώς σύμφωνα με το λιμενικό, μέχρι στιγμής έχουν ανασυρθεί 78 σωροί μεταναστών. Η έρευνα του λιμενικού βρίσκεται σε πλήρη εξέλιξη, ενώ σύμφωνα με πληροφορίες, το αλλιευτικό σκάφος που ανετράπη ήταν μήκους 30 μέτρων και σε αυτό επέβαιναν τουλάχιστον 400 άτομα. Οπότε υπάρχουν φόβοι για εκατοντάδες ακόμη αγνοούμενους. Σε ανίποτη τραγωδία εξελίσσεται το ναυάγιο που έγινε σήμερα ανοιχτά της Πύλου, καθώς το λιμενικό σώμα έχει ως τώρα ανασύρει τουλάχιστον 59 πτώματα από τη θάλασσα. Νωρίτερα σήμερα συναγερμός στο λιμενικό σώμα για το ναυάγιο, όταν έγινε γνωστό ότι το αλλιευτικό σκάφος γεμάτο μετανάστες, το οποίο είχε ξεκινήσει από τη Λιβύη, ανετράπησε διεθνή ύδατα στη θαλάσσια περιοχή νοτιοδυτικά της Πύλου. Δυστυχώς, πληροφορίες αναφέρουν ότι υπάρχουν φόβοι για πάνω από 500 επιβαίνοντες και εκατοντάδες νεκρούς. Στη μεγάλη επιχείρηση έρευνας και διάσωσης, η οποία βρίσκεται σε εξέλιξη, έχουν εντοπιστεί ζωντανοί 104 άνθρωποι, 47 ναυτικά μίλια νοτιοδυτικά της Πύλου. Το αλλιευτικό σκάφος έχει αποπλέψει από το Τομπρούκ, Λιβύη, με προορισμό την Ιταλία. Οι ελληνικές αρχές ειδοποιήθηκαν από τις Ιταλικές περί τις 2.30 τα ξημερώματα και τέθηκαν σε επιφυλακή τα νοσοκομεία της Τρίπολης, της Καλαμάτας, της Κυπαρισίας και της Σπάρτης. Ο Κυριάκος Μητσοτάκης είχε επικοινωνία με τον Ιάννη Σαρμά για την τραγωδία, ενώ αναβλήθηκε η προεκλογική συγκέντρωση της Νέας Δημοκρατίας στην Πάτρα. Προς το παρόν, οι διασωθέντες οδηγούνται στο νοσοκομείο της Καλαμάτας, όπου έχει στηθεί μεγάλη επιχείρηση προετοιμασίας των χώρων του, ώστε να μπορέσει να υποδεχτεί έναν τόσο μεγάλο αριθμό ανθρώπων. 4 από τους μετανάστες διακομίστηκαν με σούπερ πούμα στο νοσοκομείο της Καλαμάτας, όπου διαπιστώθηκε πως είναι καλά στην υγεία τους. Στο σημείο των ερευνών επιχειρούν 2 περιπολικά σκάφη, ένα βαγοσωστικό του λιμενικού σώματος, μια φρεγάτα του πολεμικού ναυτικού, 7 παραπλέοντα πλοία, ένα ελικόπτερο του πολεμικού ναυτικού και ένα μη επανδρομένο αεροσκάφος. Στο λιμάνι της Καλαμάτας, όπου διακομίζονται όλοι οι διασωθέντες, έχει οργανωθεί υποδοχή σε συνεργασία με τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας. Μετά το αγοράκι που χάθηκε στην Άουσα, μόλις 7 χρονών το Σαββατοκύριακο από στρεπτόκοκο, έγιναν 45 τεστ σε παιδιά και τα 7 στην Άουσα και τα 7 βρέθηκαν θετικά. Στο νοσοκομείο Άουσα, σύμφωνα με τον πρόεδρο της ΠΟΕΔΗΝ, Μιχάλη Γιαννάκο, προσήλθαν μέχρι τώρα 45 παιδιά για εξέταση στρεπ τεστ. Βρέθηκαν 7 παιδιά θετικά στον στρεπτόκοκο, εκ των οποίων τα 5 ασυμπτωματικά και τα 2 με συμπτώματα. Όλα και τα 7 παιδιά λαμβάνουν αγωγή. Πάντως, ο επίκουρος καθηγητής υγιεινής και επιδημιολογίας Γκίκας Μαγιορκίνης αναφέρθηκε στα τελευταία δεδομένα για το στρεπτόκοκο, μιλώντας σε τηλεοπτική εκπομπή. Την ίδια ώρα, ο παιδίατρος Σπύρος Μαζάνης υπογράμμισε ότι δεν χρειάζεται πανικός. Ξεκαθάρισε πως είναι σίγουρο ότι αποτελεί ένα στέλεχος που είναι ήδη γνωστό. Ο κόσμος το ξέρει ως οστρακιά. Καθημερινά τα παιδιά αρρωσταίνουν από στρεπτόκοκο. Ο στρεπτόκοκος, πάντως, σύμφωνα με τους γιατρούς, μπορεί να προκαλέσει αμυγδαλίτιδα, οτίτιδα, πνευμόνια αλλά και δερματικές παθήσεις. Ο στρεπτόκοκος μεταδίδεται με το σάλιο και την αναπνοή. Συνήθως οι ενήλικες έχουν το μικρόβιο ως φορείς και το μεταδίδουν στα παιδιά. Πρόκειται για ένα ύπουλο μικρόβιο, όπως τόνισε ο παιδίατρος, διότι αρχίζει με συμπτώματα μιας απλησίωσης, αλλά ένα κεραυνοβόλο μικρόβιο και σε μικρό χρονικό διάστημα κάνει διεισδυτική στρεπτοκοκική λίμωξη. Δηλαδή μπορεί να εισχωρήσει μέσα στο αίμα και να φτάσει σε όργανα που δεν πρέπει να είναι. Οι γιατροί πάντως στέλνουν μήνυμα ότι το εν λόγω μικρόβιο αντιμετωπίζεται πολύ εύκολα με αντιβίωση και σημειώνουν ότι υπάρχει μια έξαρση στα κρούσματα στρεπτόκοκκου από τον Σεπτέμβριο του 2022. Με τα πρώτα συμπτώματα, λένε πάντως, οι γονείς πρέπει να σπέβδουν στον παιδίατρο. Έντονη είναι η ανησυχία των γονέων για τα πολλά κρούσματα στρεπτόκοκκου που έχουν κάνει την εμφάνισή τους ακόμη και στη Λάρισα. Οι γιατροί, ωστόσο, συμβουλεύουν να επισκέπτονται τον παιδίατρο τους όταν τα συμπτώματα του στρεπτόκοκκου κάνουν αμέσως την εμφάνισή τους. Το αδιαχώρητο πραγματοποιείται τις τελευταίες εβδομάδες στα παιδιατρία της Λάρισα από πλήθος γονέων που σπέβδουν να μεταφέρουν τα παιδιά τους με υψηλό περατό και άλλα συμπτώματα. Εκατοντάδες από αυτά τα περιστατικά έχουν ταυτοποιηθεί πως οφείλονται στο στρεπτόκοκο, ο οποίος βρίσκεται σε έξαρση και στην περιοχή μας. Θέλουμε να τονίσουμε για ακόμα μια φορά ότι ο στρεπτόκοκος ομάδας Α είναι ένα μικρόβιο που προκαλεί ήπιες λοιμώξεις στο φάριγγα, όμως καμιά φορά μπορεί να γίνει διεισδυτικός και να προκαλέσει πολύ βαριές λοιμώξεις σε όργανα όπως η καρδιά, οι νεφροί, τα πνευμόνια, οι αρθρώσεις ή ακόμα να κάνει σιψεμία, οπότε μπορεί να απειλήσει και την ζωή του παιδιού ή γενικότερα του ενήλικα.
Όπως χαρακτηριστικά εξηγεί και ο παιδίατρος και πρόεδρος Ιατρικού Συλλόγου Λάρισας Ντίνος Γιαννακόπουλος, αυτή την περίοδο υπάρχει έξαρση στρεπτοκοκκικών λοιμόξεων και στην περιοχή μας. Ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου Λάρισας εφιστά επίσης την προσοχή στους γονείς να επικοινωνούν με τους παιδιάτρους με την εμφάνιση συμπτωμάτων και όχι να περιμένουν να περάσει κάποιο χρονικό διάστημα. Θα πρέπει να διαγνώσκεται έγκαιρα, γι' αυτό οι γονείς αντί να ανησυχούν, θα πρέπει με ηρεμία να επικοινωνούν με τον παιδίατρό τους όσον αφορά τα παιδιά ή με τον παθολόγο τους ή τον γενικό γιατρό όσον αφορά τους ενήλικες, ούτως ώστε και γρήγορα να γίνει διάγνωση με ένα απλό τεστ σε ένα μικροβιολογικό εργαστήριο ή με καλλιέργεια και να δοθεί αμέσως θεραπεία. Η θεραπεία είναι με κοινά αντιβιωτικά, ανταποκρίνεται ο στρεπτόκοκκος πάρα πολύ καλά, μέσα σε ένα 2-24 ώρες συνήθως απειρετούν στο σπίτι, είναι από το στόμα τους θεραπεία, σπάνιες περιπτώσεις χρειάζονται νοσηλεία και κυρίως παιδιά τα οποία είναι σε ανοσοκαταστολή ή που έχουν ανοιχτά τραύματα ή ενδεχομένως βλάβες στα πνευμόνια από επανειλημμένες ιώσεις, οπότε έχει αδυνατήσει το νοσοποιητικό τους και ίσως χρειάζονται νοσηλεία, είναι αυτά τα οποία περνούν βαρύτερα και από αυτήν την δεξαμενή των παιδιών ίσως μερικά κινδυνεύουν και με θάνατο. Εξηγώντας τέλος γιατί είναι φέτος σε έξαση, ο στρεπτόκοκκος απαντά πως από το φθινόπωρο μέχρι και την άνοιξη τα παιδιά πέρασαν επανειλημμένες ιώσεις, μηδέν εξορουμένου και του κορονοϊού, με αποτέλεσμα να εξασθενήσει η άμυνα του οργανισμού τους. Και μετά από όλα αυτά, μόλις χθες μάθαμε ότι τελικά στο νοσοκομείο του Βόλου υπάρχουν 8 παιδιά που νοσηλεύονται με στρεπτόκοκκο. Σε κατάσταση συναγερμού είναι τις τελευταίες ημέρες η παιδιατρική κλινική του νοσοκομείου Βόλου, καθώς εκτός από των άλλων περιστατικών, οι γιατροί έχουν να αντιμετωπίσουν και περιστατικά παιδιών με στρεπτόκοκκο, τα οποία χρήζουν νοσηλείας, προκειμένου να λάβουν την ειδική θεραπευτική αγωγή και να ανακάμψουν. Όπως γίνεται γνωστό, στο τμήμα νοσηλεύονται συγκεκριμένα 22 παιδιά, από τα οποία τα 12 νοσούν από διάφορες λοιμώξεις. 8 από αυτά έχουν διαγνωστεί με στρεπτόκοκκο. Την ίδια ώρα, ο πρόεδρος των φαρμακοποιών σε επίπεδο μαγνησίας αναφέρθηκε σε αντιβιωτικά που αφορούν στο στρεπτόκοκκο. Το ζήτημα των ελλείψεων στα φάρμακα συνεχίζεται σε αρκετά μεγάλη ένταση. Υπάρχει ζήτημα στην καθημερινότητα του φαρμακείου να καλύψει τις ανάγκες του σε φάρμακα τα οποία είναι ελλειπτικά. Ένας επιπλέον λόγος, ειδικά τώρα που έχουμε και την έξαρση των ιώσεων σε παιδικές ηλικίες με το στρεπτόκοκκο και που επήγει να βρεθούν φάρμακα όπως τα παιδικά σιρόπια αντιβιώσεων, το ακουμεντίν, το αμοξίλ και άλλα. Νομίζω ότι πλέον τέτοια κατάσταση δεν πρέπει να την ξαναζήσει η κοινωνία μας. Η πολιτεία και η όποια κυβέρνηση βγήκε από τις εκλογές θα πρέπει να το κάνει μείζον θέμα. Ο φαρμακοποιός της γειτονιάς στέκεται πάντα δίπλα στον πάσχοντα συνάνθρωπό μας, προσπαθώντας και με δανεικά και με άλλους τρόπους να καλύψει την όποια ανάγκη του ανθρώπου που γνωρίζει και στηρίζει όλα αυτά τα χρόνια. Οι ελλείψεις είναι ζήτημα οικονομικής φύσης. Οι ελλείψεις είναι ζήτημα το οποίο δημιουργείται από τις παράλληλες εξαγωγές κατά κύριο λόγο. Ο εφοδιασμός σε φάρμακα από τις πολυεθνικές είναι σε ποσότητες όχι επαρκής. Αυτό φαίνεται και από το γεγονός ότι είναι χαμηλές και οι τιμές μας σε φάρμακα στις λιανικές μέσα στη χώρα μας. Άρα η διαφορά τους με τις τιμές που είναι στην Ευρώπη κάνει και αυτό ένα ζήτημα στην επάρκεια. Η πολιτεία, όποια και να βγει, θα πρέπει να βάλει ένα stop σε ένα μεγάλο διάστημα στο ζήτημα των παράλληλων εξαγωγών μέχρι τότε που κατασταθεί αυτή η κατάσταση. Ελπίζω ότι ακούει τα όποια ζητήματα προκύπτουν στην κοινωνία και οι όποιοι κυβερνώντες θα πάρουν τις σωστές αποφάσεις. Το τελευταίο διάστημα, πάντως, σε πανελλαδικό επίπεδο, σε ό,τι αφορά στο στρεπτόκοκκο, υπάρχει ανησυχία για τους γιατρούς λόγω της αυξητικής τάσης κρουσμάτων. Το θέμα αυτό έχει απασχολήσει όλους τους γονείς και σχεδόν ολόκληρη την Ελλάδα. Καταρχήν, χάθηκε ακόμη ένα παιδάκι και μετά πληροφορηθήκαμε ή, αν θέλετε, εμπεδώσαμε όλοι μας ότι είχαμε 6 θανάτους στην Ελλάδα από αυτό το πράγμα που λέμε στρεπτόκοκκο. Αυτό δημιούργησε μια ανησυχία σχεδόν σε όλους τους γονείς. Το θέμα αυτό θα κουβεντιάσουμε τώρα με τον παιδίατρο, τον κύριο Χαρίτο, ο οποίος είναι μαζί μας, για να μας δώσει και
συμβουλές το τι πρέπει να κάνουν οι γονείς, αν και... Καλησπέρα, γιατρέ. Καλησπέρα σας. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε όταν δούμε κάτι περίεργο είναι να πάμε στο γιατρό. Είναι η πρώτη συμβουλή. Να επικοινωνήσουμε αρχικά με τον γιατρό μας. Να εκθέσουμε τα συμπτώματα του παιδιού και ο γιατρός μας εν συνεχεία θα μας κατατοπίσει, θα μας καθοδηγήσει. Ξέρετε, το παιδί θα ανεβάσει ένα πυρετό. Και μέχρι τώρα λέγαμε, έλα μωρέ, εντάξει, τώρα λεμά θα είναι, κακουχία θα είναι, καμιά ίωση θα είναι, άστο να δούμε τι θα γίνει. Του δίναμε και λίγο, ξέρω εγώ, ντεπών, λίγο αλγκοφρέν, κατέβαινε ο πυρετός και περιμέναμε 2 μέρες για να πάμε στο γιατρό. Αυτό να το κάνουμε τώρα? Αυτό, κοιτάξτε να δείτε, γενικά είναι λάθος. Οι παιδίατροι δεν λέμε αυτό το πράγμα, εκτός αν έχει παρερμηνευτεί. Αυτό που έχει μεγάλη σημασία είναι η γενική κατάσταση του παιδιού, ξέρετε. Ένα παιδί μπορεί να έχει 2 ημέρες πυρετό, ο πυρετός του όμως να είναι εύκολα εφέσιμος, το παιδί να είναι σε καλή γενική κατάσταση, να μην υπάρχουν θορυβόδη ή δύσκολα συμπτώματα, το παιδί αυτό έχει δικαίωμα να περιμένει. Υπάρχει όμως και ένα παιδί που από το πρώτο 24ωρο του πυρετού ενδεχομένως φαίνεται πολύ άρρωστο, είναι πάρα πολύ επηρεασμένη η γενική του κατάσταση, ο πυρετός είναι δύσκολα εφέσιμος. Αυτό το παιδί ενδεχομένως δεν μπορεί να περιμένει 3 μέρες με την λογική που λέγαμε παλιότερα. Επομένως, νομίζω ότι το μόνο που διασφαλίζει τον γονέα είναι να γίνει μια επικοινωνία με τον γιατρό, να λάβει και ο ίδιος ο παιδίατρος γνώση των συμπτωμάτων του παιδιού και εν συνεχεία να ακολουθήσουμε τις οδηγίες του. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό το περιμένουμε αυτή την ώρα μετά από αυτά τα τελευταία περιστατικά. Κινούμαστε γρήγορα. Δεν είναι μόνο αυτό που λέτε. Αυτά είναι γενικές αρχές παιδιατρικής. Τώρα, ο κόσμος έχει θορυβηθεί πάρα πολύ. Υπάρχει μια αγωνία έκδηλη. Εγώ θα έλεγα ότι η αγωνία έχει τρυπήσει το ταβάνι. Δηλαδή, αυτά που ζούμε καθημερινά στο ιατρείο, η πίεση, το στρες όλων των γονέων, το οποίο φυσικά το επικοινωνούν στον παιδίατρο του παιδιού, μας κάνει να είμαστε διπλά προσεκτικοί, διότι, να πω κιόλας, ότι ο στρεπτόκοκος φέτος προβάλλει με μια επιθετικότητα, αλλά προβάλλει και με μια ετερογένεια εκδηλώσεων, την οποία περισσότερα χρόνια τα προηγούμενα δεν την είχαμε συνηθίσει. Προσβάλλει και μικρότερες ηλικίες από αυτές που τυπικά αναφέρονται στις στρεπτοκοκκικές λοιμώξεις. Βλέπουμε ακόμη και παιδιά με σχετικά χαμηλό πυρετό να έχουν θετικά τεστ στρεπτοκόκκου. Επομένως, η διαλογή γίνεται λιγάκι πιο δύσκολη. Δεν βασιζόμαστε μόνο στην κλασική γνώση της παιδιατρικής, βασιζόμαστε λίγο και στην εμπειρία του σήμερα. Γιατρέ, πού πιστεύετε ότι οφείλεται αυτή η επιθετικότητα και η ετερογένεια που αναφέρατε? Κοιτάξτε να δείτε, υπάρχουν αρκετές θεωρίες. Νομίζω αυτό που φαίνεται να είναι περισσότερο λογικό είναι ότι τα περιοριστικά μέτρα των προηγουμένων ετών στραγγάλισαν ουσιαστικά την κυκλοφορία του στρεπτοκόκκου από την κοινότητα, τα κλειστά σχολεία, οι μάσκες, νομίζω τα θυμάστε όλα αυτά. Και ο στρεπτόκοκκος, όπως και όχι μόνο ο στρεπτόκοκκος, να σας παραπέμψω και στο φετινό κύμα γρίπης, το οποίο και αυτό άτυπα ήρθε μέσα στο Νοέμβριο και όχι μετά τις γιορτές, και είχαμε ένα ιδιαίτερα επιθετικό κύμα γρίπης στην πρώτη του φάση, αλλά και άλλοι ακόμα ιοί, όπως είναι ο ιός του αναπνευστικού συγκητίου. Πάρα πολύ επιθετικά μας επισκέφτηκε φέτος. Δηλαδή, όλα τα παθογόνα έχουν ανακάμψει. Φαίνεται ότι κάποια από αυτά έχουν μεταλλαχθεί και έχουμε λίγο πιο επιθετικά στελέχη, γιατί αναγκάστηκαν να μεταλλαχθούν για να επιβιώσουν καθ' όλη την προηγούμενη περίοδο. Και επίσης, ο δεύτερος παράγοντας, ένα μεγάλο αγκάθι, είναι αυτό το ανοσοποιητικό των παιδιών, το οποίο τα προηγούμενα χρόνια φαίνεται ότι υστέρησε στην επαφή με τα παθογόνα. Πολλά κύτταρα μνήμης έχουν διαγραφεί. Και αυτή τη στιγμή βλέπουμε παιδιά με σχετικά αδύναμο ανοσοποιητικό να νοσούν και να νοσούν βαριά. Ελπίζω τουλάχιστον μετά τη φετινή χρονιά, η οποία ήταν εξαιρετικά επώδυνη νομίζω για όλους μας, κάποια κύτταρα μνήμης, κάποια ανοσία να έχουν αποκτήσει ξανά τα παιδιά και η επόμενη χρονιά να είναι καλύτερη. Να καταλάβω λίγο τώρα. Δηλαδή, άλλαξε ο στρεπτόκοκκος, ας πούμε, δεν είναι αυτός που ήταν πριν από 10 χρόνια. Και δεν έχει τσεκαριστεί αυτό. Βεβαίως, σαν βακτήριο είναι ακριβώς το ίδιο. Αλλά ξέρετε ότι πολλές φορές και τα στελέχη του ιδίου βακτηρίου υφίστανται ορισμένες αλλαγές και γίνονται περισσότερο επιθετικά. Ο στρεπτόκοκκος παραμένει ο στρεπτόκοκκος. Υπάρχει περίπτωση να δούμε και άλλους θανάτους παιδιών το επόμενο διάστημα, αν συνεχιστούν
αυτά τα κρούσματα του στρεπτόκοκκου, που όπως λέτε είναι φυσιολογικά, αλλά το τελευταίο διάστημα βλέπουμε και μια έξαρση, ας πούμε. Αυτό δεν μπορεί να το προβλέψει κανείς. Τώρα, όσον αφορά για τον θάνατο αυτού του άτυχου παιδιού, και είναι και όλα τα προηγούμενα που αναφέρατε, κύριε Θεοδόρου, και δεν είναι μόνο όλα τα προηγούμενα, είναι και όλα τα παιδιά στην Ευρώπη, που θα θυμάστε μια μεγάλη σειρά παιδιών στο Ηνωμένο Βασίλειο, 10 θάνατοι τότε και μερικά παιδιά στην Ισπανία και σε άλλες χώρες της Ευρώπης. Οι διεισδυτικές λοιμώξεις από τα παθογόνα πάντοτε συνέβαιναν και πάντοτε θα συμβαίνουν. Αυτό δυστυχώς δεν ισχύει μόνο για το στρεπτόκοκο, ισχύει για το πνευμονιόκοκο, για τα περισσότερα βακτήρια. Θα πρέπει όμως να συνυπολογίσουμε ότι σε κάθε περίπτωση υπάρχουν παράγοντες εξατομικευμένοι, γιατί ρωτούν πάρα πολλοί γονείς, όπως και εσείς, και πάρα πολύ εύλογα, γιατί πέθανε αυτό το παιδί. Καταρχήν, κάθε παιδί έχει κάποιους ιδιαίτερους δικούς του εξατομικευμένους παράγοντες που αφορούν το ανοσοποιητικό του. Δεύτερον, πολλές φορές βλέπουμε, και τώρα μάλιστα το βλέπουμε πάρα πολύ, θα έλεγα φέτος, να έχουμε συλλοιμώξεις, δηλαδή να προσβάλλεται το ίδιο παιδί μαζί με τον στρεπτόκοκο και από κάποια άλλα παθογόνα και από έναν ιό ενδεχομένως ταυτόχρονα. Συν της άλλης, και πάρα πολλά παιδιά μετά τον COVID φαίνεται ότι έχει τροποποιηθεί η απάντηση του ανοσοποιητικού του στα κοινά παθογόνα. Δηλαδή, έχουμε παιδιά τα οποία σε ορισμένες περιπτώσεις νοσούν δυσανά τα παιδιά. Νομίζω όλοι αυτοί οι παράγοντες παίζουν ρόλο για να έχουμε αυτούς τους θανάτους, οι οποίοι ενδεχομένως θα υπάρξουν και άλλοι. Δεν μπορεί να το αποκλείσει κανείς. Γιατρέ, η δικιά μου γενιά τουλάχιστον έχει μεγαλώσει με τη λογική ότι η επιστήμη έχει προχωρήσει πολύ και έχουμε πλέον εργαλεία και φάρμακα για να σώζουμε ανθρώπους. Από στρεπτόκοκο λοιπόν, πριν από 20 και 30 χρόνια, δεν διανοούνταν κανένας ότι θα χάνονταν παιδί. Και δεν διανοούνταν κανένας γιατί υπήρχε και υπάρχει η αντιβίωση. Οι παιδίατροι λοιπόν, με σχετικά χαλαρά συμπτώματα, έδιναν μπουκάλια αντιβίωση τη δεκαετία των 90. Μπουκάλια. Τώρα έχετε αλλάξει λογική εδώ και μερικά χρόνια. Άστο δεν είναι καλό. Τώρα μετά από αυτό που έγινε θα πάμε στην παλιά πρακτική πάλι? Όχι βέβαια. Δεν υπάρχει παλιά και καινούργια πρακτική. Υπάρχει η ορθή ιατρική πρακτική. Η αντιβίωση δεν είναι κάτι κακό. Δεν πρέπει να τη δαιμονοποιούμε. Η αντιβίωση είναι ένα άριστο εργαλείο το οποίο έσωσε και σώζει ζωές, αλλά πρέπει να χορηγείται βάσει ενδείξεων εκεί που απαιτείται. Βλέπουμε πάρα πολλά παιδιά να θέλουν να πάρουν προληπτικά αντιβίωση, τα οποία δεν νοσούν καν. Αυτό δεν μπορεί κανείς να πει ότι είναι μια υγιής πρακτική. Βλέπουμε πάρα πολλούς γονείς σε κοινές ιώσεις της παιδιατρικής ηλικίας να ζητούν επίμονα αντιβιωτικά. Και αυτό δεν είναι μια δόκιμη πρακτική. Και γι' αυτό το λόγο, βάσει αυτών των πρακτικών, έχουμε φτάσει στο τεράστιο πρόβλημα των ελλείψεων, των φαρμάκων, και τελικώς δεν απέχουμε μακριά από εκείνο το σημείο που κάποιο παιδί θα χρειαστεί στα αλήθεια μία σωστή αντιβίωση για να αντιμετωπιστεί το πρόβλημά του και δεν θα μπορεί να τη βρει πουθενά. Τι της άλλης, και εσύ το χρόνο, τα παθογόνα τα οποία υπάρχουν στην κοινότητα μέσα από την κατάχρηση της αντιβίωσης γίνονται ολοένα και ανθεκτικότερα. Μεταλλάσσονται, όπως είπαμε και πιο πριν, αντιβιωτικά τα οποία κάποτε κάποιαν κοινά βακτήρια της παιδικής ηλικίας αυτή τη στιγμή είναι ανεπαρκή. Χρειάζονται πιο προωθημένα αντιβιωτικά σε μεγαλύτερες δόσεις και για περισσότερες ημέρες. Γιατρέ, εάν ο πατέρας του παιδιού την ώρα που παρουσίασε πυρετό είχε πάει και είχε πάρει μια αντιβίωση, οκμεντίν, άμοξι, λέω και ονόματα, και το από μόνος του, χωρίς να ρωτήσει τον γιατρό, και το είχε πλακώσει το παιδί στην αντιβίωση, θα ζούσε το παιδί? Δεν υπάρχει πιθανότητα να ζούσε? Δεν το ξέρουμε. Υπάρχει πιθανότητα να το προλάβαινε? Δεν το ξέρουμε, διότι το παιδί αυτό έφυγε από μια διεισδυτική λίμωξη από στρεπτόκοκο. Αυτό σημαίνει ότι ο στρεπτόκοκος πολλαπλασιάστηκε ταχύτατα, πέρασε στην κυκλοφορία, χτύπησε τα υπόλοιπα όργανα και έκανε πολυοργανική ανεπάρκεια και το παιδί κατέληξε, και μάλιστα κατέληξε εντός ολίγων ωρών. Υπήρχαν συγκεκριμένοι παράγοντες που ενδεχομένως ευθύνονται για αυτή την κατάληξη του παιδιού. Και από εκεί και πέρα, αυτό που λέτε, καταλαβαίνω πως το λέτε και σαν πατέρας, μιλάμε πάντοτε στην Ελλάδα, κάνουμε και λίγο ιατρική με το συνέστημα. Από εκεί και πέρα όμως, δεν ξέρουμε αν θα σωζόταν το παιδί.
Δεν ξέρουμε επίσης αν είχε μεταφερθεί στο νοσοκομείο πιο έγκαιρα, αν θα σωζόταν. Και το μήνυμα που πρέπει να δώσουμε στον κόσμο είναι ότι πρέπει να υπάρχει... Μα και το νοσοκομείο έκανε λάθος διάγνωση εξ αρχής. Δεν μπορώ να μιλήσω εγώ γιατί λάθος. Δεν το ξέρω αυτό. Ναι. Όντως το λέτε. Εντάξει, εσείς, συμφωνούμε. Το ξέρετε. Συμφωνούμε. Ξέρετε από το ρεπορτάζ. Λοιπόν, το μήνυμα που πρέπει να περάσουμε είναι ότι πρέπει να υπάρχει μια νοικοκυρεμένη προσέγγιση των παιδιατρικών, των περιστατικών, συγγνώμη, και μια μέθοδο και στη διάγνωση. Έχουμε και τα τεστ του στρεπτοκόκκου στη διάθεσή μας και υπάρχουν και πάρα πολλά φάρμακα, τουλάχιστον όταν τα βρίσκουμε, γιατί συνήθως δεν τα βρίσκουμε τώρα πια στη διάθεσή μας. Εάν περάσουμε τώρα το μήνυμα ότι κάθε πατέρας που το παιδί του κάνει ένα πυρετό, θα πρέπει να το κοπανάει μια Οκμεντίνα από μόνος του, μην τυχόν προλάβει, μετά καταργήθηκε η έννοια της παιδιατρικής, νομίζω. Λοιπόν, εγώ από ό,τι κατάλαβα τώρα πρέπει να πάω στο φαρμακείο να πάρω στρεπ τεστ, να πάρω κορονοϊού τεστ, να πάρω και κανένα δυο αντιβιώσεις να τις έχω στο ψυγείο και βλέπουμε. Αυτό κατάλαβα. Θέλουν συνταγή γιατρού οι αντιβιώσεις. Θα βρίσκει γιατρό να σου τις γράψει. Σωστό αυτό. Σωστό. Πάντως μάθαμε και αυτές τις μέρες ότι έχουμε και 8 περιστατικά στο νοσοκομείο. Δεν το ξέραμε και αυτό, τώρα το μάθαμε. Πάντοτε είχαμε περιστατικά στρεπτοκόκκου στο νοσοκομείο. Δηλαδή έχουμε 8 περιστατικά στρεπτοκόκκου στο νοσοκομείο και 20 περιστατικά στρεπτοκόκκου είδα εγώ σήμερα στο ιατρείο μου, για παράδειγμα. Α, ναι. Ο στρεπτοκόκκος δεν είναι κάτι ασυνήθιστο, είναι ένα κοινό βακτήριο. Υπήρχε πάντοτε και θα υπάρχει. Μάλιστα. Γενικά πάντως να είμαστε λίγο πιο υποψιασμένοι και πάμε με σιγουριά ότι δεν θα έχουμε θέμα. Βάσει των οδηγιών του γιατρού, αυτά όλα τα περιστατικά που βλέπουμε καθημερινά, όλοι οι γιατροί στα ιατρεία μας, μιλάμε για δεκάδες περιστατικά, κανένα από αυτά τα περιστατικά δεν χρειάστηκε νοσηλεία και το σύνολο των περιστατικών με ένα απλό αντιβιωτικό από του στόματος πήγε καλά. Επομένως το μόνο που χρειάζεται είναι ψυχραιμία και μέθοδος. Μάλιστα. Ναι, σας έχουμε τώρα στο τηλέφωνο, γιατί σήμερα μου λέγανε έχουμε περιστατικά κοξάκι, αυξημένα λιγότερα αυτές τις μέρες. Πάρα πολλά. Έχουμε. Μας είχε ξεχάσει αυτό για κάποιους μήνες. Δηλαδή εκεί περίπου τον Οκτώβριο-Νοέμβριο στερέψαν αυτά τα περιστατικά. Αλλά και αυτό το πράγμα έχει ανακάμψει τις τελευταίες 15-20 μέρες αρκετά έντονο. Μέσα στο καλοκαίρι. Περίεργο δεν είναι? Πάντοτε είχαμε περιστατικά κοξάκι μέσα στο καλοκαίρι. Πάντοτε είχαμε. Πάντοτε είχαμε. Απλά πέρυσι και με τον κοξάκι ήταν μια πάρα πολύ μαζική κατάσταση. Δηλαδή έβλεπες ολόκληρα τμήματα παιδικών σταθμών να ξεκληρίζονται μέσα σε 2-24 ώρα. Και τα παιδιά να νοσούν. Εξαιρετικά μεταδοτικός εντεροϊός, θα έλεγα και πιο μεταδοτικός από το στρεπτόκοκο ακόμα. Σαν παθογόνο. Σας ευχαριστούμε πολύ, γιατρέ. Καλή δύναμη. Είστε καλά. Ψυχραιμία σε όλους. Νεκρός είναι ένας 45χρονος δίτης, ο οποίος έχασε τη ζωή του κατά τη διάρκεια εργασιών επιθεώρησης πλοίου στο Λαύριο σε ένα εργατικό δυστύχημα που σημειώθηκε σήμερα. Σύμφωνα με πληροφορίες, το πλοίο βρισκόταν στη ράδα του Λαυρίου και το 45χρονο θύμα του εργατικού δυστυχήματος είχε βουτήξει για καθαρισμό των υφάλων. Νεκρός είναι ένας 45χρονος δίτης, ο οποίος έχασε τη ζωή του κατά τη διάρκεια εργασιών επιθεώρησης πλοίου στο Λαύριο σε ένα εργατικό δυστύχημα που σημειώθηκε σήμερα. Σύμφωνα με πληροφορίες, το πλοίο βρισκόταν στη ράδα του Λαυρίου και το 45χρονο θύμα του εργατικού δυστυχήματος είχε βουτήξει για καθαρισμό υφάλων. Όμως εγκλωβίστηκε στην αναρρόφηση της θάλασσας που χρησιμοποιείται για την ψήξη μηχανημάτων του πλοίου και εν τέλει έχασε τη ζωή του. Πλωτόσκαφος του λιμενικού παρέλαβε το 45χρονο και τον μετέφερε στο λιμάνι του Λαυρίου, όπου παραλήφθη από ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ. Μεταφέρθηκε στο κέντρο υγείας Λαυρίου, όπου διαπιστώθηκε ο θάνατός του. Πάμε τώρα στο Πήλιο, όπου ένας κτηνοτρόφος κατηγορείται ότι πυροβόλησε έναν άλλο κτηνοτρόφο. Οι δυο τους φαίνεται ότι έχουν διαφορές πολλά χρόνια. Σκηνές άγριας δύσης φαίνεται να διαδραματίστηκαν σε περιοχή του Νοτιού Πηλίου το μεσημέρι του περασμένου Σαββάτου 10 Ιουνίου. Ένας 72χρονος κτηνοτρόφος συνελήφθη και κρατείται, καθώς καταγγέλθηκε από 47χρονο συγχωριανό του, επίσης κτηνοτρόφο, πως επιχείρησε να τον πυροβολήσει ενώ κοιμόταν σε χώρο κοντά στο μαντρίο που φυλάσσει τα ζώα του, με τα σκάγια να βρίσκουν πάνελ πίσω από το οποίο είχε εξαπλώσει. Ο 47χρονος ειδοποίησε την αστυνομία. Ενώ μετά από έρευνα στο χώρο διαπιστώθηκε πως ο πυροβολισμός έγινε με 9 βολοφυσίγκη, με τα περισσότερα σκάγια να βρίσκονται διασκορπισμένα στην επιφάνεια του πάνελ και μόνο ένα να το έχει διαπεράσει. Το όπλο που χρησιμοποιήθηκε δεν έχει εντοπιστεί.
Δεν είναι η πρώτη φορά που ο 72χρονος αντιμετωπίζει κατηγορία για ανθρωποκτονία σε βάρος του ίδιου προσώπου. Πριν από περίπου 10 χρόνια είχε καταδικαστεί και φυλακιστεί, καθώς είχε αποπειραθεί να βάλει τέλος στη ζωή του 47χρονου, πυροβολώντας τον, ενώ ο τελευταίος είχε περάσει 10 ημέρες διασωληνωμένος στη μέθ του νοσοκομείου. Οι δύο άνδρες ζουν μόνιμα με τις οικογένειές τους στο χωριό και ασχολούνται και οι δύο με την κτηνοτροφία. Είναι ιδιοκτήτες μαντριών, ενώ έχουν χρόνια αντιδικία σχετικά με την ιδιοκτησία χωραφιών στην περιοχή που χρησιμοποιούν ως βοσκοτόπια. Σχετικά με την υπόθεση, εκκρεμεί αστικό δικαστήριο. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο 72χρονος φέρεται να ισχυρίζεται πως το συμβάν δεν έγινε ποτέ και είναι σκηνοθετημένο από τον αντίδικό του, καθώς πλησιάζει η εκδίκαση της υπόθεσης και θέλει να επιβαρύνει το κλίμα σε βάρος του. Ο 47χρονος κατέθεσε πως είδε τον 72χρονο ενώ άκουσε κλείσιμο πόρτας αυτοκινήτου και υπέθεσε πως διέφυγε με αυτοκίνητο. Από την άλλη, ο φερόμενος ως δράστης ισχυρίζεται πως δεν οδηγεί, έχει προβλήματα υγείας που τον δυσχεραίνουν στην κίνηση ενώ δεν είναι κάτοχος όπλου. Ο ίδιος αντιμετωπίζει δίωξη για απόπειρα ανθρωποκτονίας από πρόθεση, παράνομη οπλοφορία και παράνομη οπλοχρησία, ενώ οδηγήθηκε στον ανακριτή στο Βόλο που ζήτησε και του δόθηκε προθεσμία να απολογηθεί την Παρασκευή. Ανοίγει αύριο για τους υποψηφίους των πανελλαδικών εξετάσεων η πλατφόρμα για την υποβολή των στοιχείων τους, προκειμένου να ενημερωθούν με SMS για τη βαθμολογία αλλά και για τη σχολή εισαγωγής τους. Κατά τη διάρκεια της ημέρας ή αύριο το αργότερο, αναμένεται να ανοίξει για τους υποψήφιους των πανελλαδικών η πλατφόρμα για την υποβολή των στοιχείων τους, προκειμένου να ενημερωθούν με SMS για τη βαθμολογία και τη σχολή εισαγωγής τους. Οι υποψήφοι των πανελλαδικών εξετάσεων 2023 θα έχουν τη δυνατότητα να καταχωρήσουν ή να επιβεβαιώσουν τον αριθμό του κινητού τους τηλεφώνου στην ιστοσελίδα του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων www.smsresults.mindu.gov.gr. Προκειμένου να ενημερωθούν με γραπτό μήνυμα SMS για τη βαθμολογία τους, καθώς και τη σχολή και το τμήμα εισαγωγής. Εκείνο που έχω να συστήσω ιδιαίτερα στους γονείς είναι να μην περνάνε το άγχος τους, γιατί έχουμε πολύ μεγαλύτερο άγχος εμείς από ότι τα παιδιά μας, από ότι οι μαθητές. Λοιπόν, να μην περνάμε εμείς αυτό το άγχος μας για τις πανελλαδικές εξετάσεις στα παιδιά. Είμαστε όσο γίνεται ήρεμοι για να έχουν το καλύτερο αποτέλεσμα τα παιδιά μας στις πανελλαδικές εξετάσεις. Δεν αποκλείται πάντως η ανακοίνωση των βαθμολογιών να προηγηθεί των εκλογών της 25ης Ιουνίου. Μοναδική προϋπόθεση για την γνωστοποίηση αυτή ολοκληρώσει τις εξέτασεις των ειδικών μαθημάτων. Ταυτόχρονα θα ανακοινωθούν και τα σχετικά στατιστικά στοιχεία, όπως και ο ακριβής αριθμός των συμμετοχόντων στις φετινές πανελλαδικές. Κάθε χρόνο το ΠΑΚΟΕ κάνει μετρήσεις και δίνει στη δημοσιότητα τις αναλύσεις των νερών σε ακρογιαλιές σε ολόκληρη τη χώρα. Σχεδόν κάθε χρόνο υπάρχουν διάφορα σημεία όπου το ΠΑΚΟΕ μας δίνει αναλύσεις με πολύ πολύ μεγάλη λεπτομέρεια και οι οποίες εντοπίζουν προβλήματα που μπορεί να υπάρχουν στα νερά. Σε αντίθεση συνήθως με τις επίσημες μετρήσεις της πολιτείας. Το θέμα αυτό δημιουργήθηκε και πάλι για άλλη μια φορά στα νερά του Παγασιτικού. Είναι μαζί μας ο κύριος Χριστοδουλάκης από την πλευρά του ΠΑΚΟΕ να δούμε τι γίνεται και τι έδειξαν οι αναλύσεις του ΠΑΚΟΕ. Καλησπέρα κύριε Χριστοδουλάκη, τι κάνετε? Καλησπέρα κύριε Θοδωρού, καλά είστε? Καλά είμαι, καιρό έχω να σας δω. Καιρό, ναι. Το θέμα είναι ότι κάθε καλοκαίρι, όπως προείπατε, κάνουμε τον Μάη μήνα. Σταθερά, κάθε καλοκαίρι, πολλά εδώ χρόνια και, τώρα. Εδώ και 44 χρόνια. Έτσι, μπράβο. Και στην περιοχή τη δική σας, εκεί στον Παγασιτικό, 26 δείγματα πήραμε σε 26 διαφορετικά σημεία που αναγράφονται στον πίνακα που έχουμε αναρτήσει και στην ιστοσελίδα του pakoe.gr, που μπορεί ο καθένας να μπει να τα δει, αλλά και σας έχουμε στείλει και εσάς το δελτίο τύπου που βγάζουμε κάθε χρόνο. Η ουσία είναι ότι δυστυχώς είναι η μοναδική περιοχή στην Ελλάδα που διαπιστώνουμε ότι από τις 26 παραλίες οι 13 δυστυχώς είναι μολυσμένες. Είναι η μοναδική περιοχή. Σε άλλες περιοχές το ποσοστό αυτό κυμαίνεται από 8 έως 12 έως 15%. Αυτό όμως τι σημαίνει? Πρέπει να ένα κουδουνάκι να χτυπήσει έντονα στην περιοχή σας, γιατί δυστυχώς τα βοθρολήματα από τις περιοχές αυτές πέφτουν απευθείας στη θάλασσα και μολύνουν τις πολύ καλές ακτές του Παγασιτικού. Μάλιστα είχαμε σήμερα και δύο καταγγελίες από το Πήλιο που και έχουν δημοσιευθεί κιόλας από την Καναπατώμε, που είναι γεμάτο σκουπίδια οι παραλίες και αφρούς βγάζουν στη θάλασσα σε δύο περιοχές του Πηλίου. Νομίζω ότι πρέπει να αναλύσουμε ποιες είναι κατάλληλες και ακατάλληλες. Αυτό δεν ξέρω αν νομίζω ότι μπορούμε να το πούμε.
Θα ήθελα να το δούμε όμως, γιατί τι γίνεται. Όταν λέτε μολυσμένες, υπάρχουν κάποια όρια που θέτει η πολιτεία, κολοβακτηρίδια, όχι πολιτεία, τόσα... η Ευρωπαϊκή Ένωση, υπάρχει η οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης του 2009, η οποία λέει ότι σε ένα δείγμα που παίρνουμε από τη θάλασσα, σε ελάχιστο μήκος από την ακτή 3 μέτρα και σε βάθος 20 εκατοστά, που το δείγμα αυτό το, σε αποστηρωμένο μπουκάλι που παίρνετε, μπαίνει μέσα στη θάλασσα, το ανοίγουμε μέσα στη θάλασσα, το κλείνουμε μέσα στη θάλασσα, μπαίνει στο ψυγείο και πηγαίνει στα εργαστήρια και προσδιορίζει το αριθμό των μικροβίων που ορίζει αυτή η οδηγία. Η οδηγία ορίζει λοιπόν για την Escherichia coli τα 250, τους 250 αποικίες στα 100 ml νερού θαλασσινού και για τους εντερόκοκους τα 100% αποικίες στα 100 ml νερού. Για τις περιοχές της δικές σας λοιπόν, οι κατάλληλες, να τις διαβάσουμε κιόλας. Ναι. Οι ακατάλληλες, ξεκινάμε από την Αγριά. Τα κάτω λεχόνια είναι στην περιοχή τη δικιά σας. Ναι, βέβαια. Ναι. Δίπλα στην Αγριά. Και τα καλά νερά το ίδιο. Λίγο παραπέρα. Ναι. Λοιπόν, αν ξεκινήσουμε από τα καλά νερά, σε 1, 2, 3, 4 σημεία που είναι καλά νερά, παραλία δηλαδή, τα αποτελέσματα είναι στα 4 είναι πολύ καλά, δηλαδή είναι επιτρεπτά για κολύμβηση. Παραλία λέει, θέση ναυαγοσώστη, δίπλα στη θέση ναυαγοσώστη 250 μέτρα και ούτω καθεξής. Στα καλά νερά, δώστε παραλία... Δώστε μας και τις μετρήσεις, μπορείτε να μας δώσετε τις μετρήσεις. Δηλαδή, η μέτρηση τι έδειξε. Δηλαδή, στα καλά νερά για την παραλία που σας λέω τώρα, είναι 0 Escherichia coli, 0 εντερόκοκκι. Στα καλά νερά παραλία θέση ναυαγοσώστη, είναι 1 Escherichia coli, 6 εντερόκοκκι. Στα καλά νερά παραλία, 1 Escherichia coli, 3 εντερόκοκκι. Στα καλά νερά παραλία, σε απόσταση από το προηγούμενο σημείο 300 μέτρα, είναι 51 Escherichia coli και 46 εντερόκοκκι. Στα καλά νερά παραλία, πάλι στα 300 μέτρα από το προηγούμενο σημείο, είναι 27 Escherichia coli και 151 εντερόκοκκι. Δηλαδή σε αυτό το σημείο απαγορεύεται η κολύμβηση, σύμφωνα με τα στοιχεία του ΠΑΚΟΕ. Μετά πάμε στα Πλατανίδια, παραλία δεξιά. Κύριε Χριστοδουλάκη, αναφέρατε κάποια σημεία στα καλά νερά. Πώς γίνεται αυτή η διαβάθμιση στο ένα σημείο, ας πούμε, να υπάρχει 0 και 300 μέτρα παρακάτω να υπάρχει 50 σε ετερόκοκκους, ας πούμε? Πολύ καλή ερώτηση και να σας απαντήσω. Όλη η περιοχή εκεί, όπως ξέρετε, δεν έχει βιολογικό καθαρισμό. Το ξέρετε, πιστεύω. Και δεν έχει και αποχετευτικό σύστημα, που σημαίνει ότι όλα τα σπίτια εκεί γύρω είναι, αποχετεύονται με βόθρους. Τα βοθρολήματα λοιπόν που φεύγουν από τα σπίτια πηγαίνουν στη θάλασσα. Άλλους αγωγούς που έχουν από τα βέρνηση, από οτιδήποτε άλλο, δημιουργούν ένα πρόβλημα τοπικό. Τα 300 μέτρα είναι πολύ καλό νούμερο για να έχουμε μία μικρή διασπορά. Επειδή ακριβώς ο κυματισμός είναι πολύ μικρός, δεν έχουμε μεγάλη διασπορά στην περιοχή εκείνη. Εντάξει. Πάντως είναι καλά τα νούμερα. Τα νούμερα είναι καλά γιατί. Όσον αφορά εκεί. Ναι. Είναι πολύ καλά. Να προχωρήσω. Πολύ καλά. Στα καλά νερά, ωστόσο, έχετε βγάλει και μια θέση από όσο βλέπω εδώ πέρα μπροστά σε ξενοδοχείο όσο κατάλληλη. Για ποιο λέτε εσείς τώρα? Στα καλά νερά, θέση έμπροστα εν ξενοδοχείου. Βλέπω εδώ πέρα στη λίστα που έχετε βγάλει για τις ακατάλληλες παραλίες. Για ποιο νούμερο λέτε εσείς τώρα, αν μπορείτε να μου πείτε τον αριθμό αριστερά? Βλέπω μόνο τις ακατάλληλες, οπότε είναι το νούμερο 1. Δεν ξέρω πού βοηθάει αυτό. Είναι το νούμερο 1 στις ακατάλληλες. Τέλος πάντων, δεν έχει σημασία το 1. Να προχωρήσουμε και στα υπόλοιπα, κύριε Χριστοδουλάκη. Το ξενοδοχείο δεν ξέρω. Ρωτήστε αν έχει βιολογικό καθαρισμό, γιατί μάλλον δεν έχει. Οπότε δεν έχει. Τώρα ξεκίνησε, δημοπρατήθηκε τώρα και θα γίνει. Ωραία, ωραία. Άρα αποχετεύει απευθείας. Έτσι. Ή πιθανότατα. Δεν το ξέρω. Πιθανότατα. Αλλά λέτε, δεν να, έχει. Λέτε να τα μεταφέρει αλλού. Βιολογικό δεν έχει. Απαγορεύεται. Δεν έχει βιολογικό πάντως. Δεν έχει βιολογικό. Τώρα ξεκίνησε. Πάμε παρακάτω. Πάμε τώρα στην κάτω λεχόνια παραλία Καλαμιές. Εκεί έχει 216 εντερόκοκκους και απαγορεύεται η κολύμβηση. Πάμε στην Αγριά Βόλου.
με 73 εντερόκοκους και 4 σερίχια κόλλη. Εκεί επιτρέπεται η κολύμβηση. Καλά είναι, ναι. Αγριά παραλία Βόλου δίπλα από το πάρκο Ανάδρου. Ναι. Έχετε έρθει από την άλλη μεριά τώρα, ναι, πλησιάζετε Βόλο. Τι βρήκατε εκεί? Εκεί είναι 350 εντερόκοκοι. Είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Κάτι πολύ συμβαίνει. Μεγάλο πρόβλημα. Κάτι συμβαίνει εκεί. Κάτι συμβαίνει εκεί, ακριβώς. Δηλαδή, μάλιστα μου είπαν οι άνθρωποι που έρχονται, που έχουν εμπειρίες από αυτά τα πράγματα, ότι υπάρχει και ένας αγωγός εκεί στην άκρη της... Είναι η περιοχή κάτω από το νοσοκομείο του Βόλου, αν καταλαβαίνω καλά. Μάλλον αυτό. Εκεί είναι πολύ, λοιπόν. Οπότε, κάποιο θέμα έχουμε εκεί. Για να πάμε παραπέρα. Παραπέρα. Πάμε Βόλος Πευκάκια. Είσοδος παραλίας. Ναι. Και εκεί είναι μεγάλο πρόβλημα, γιατί έχει 250 εντερόκοκους. Είναι πολύ κοντά στο λιμάνι εκεί πέρα. Προχωράμε. Έχει σπίτια εκεί, έχει τίποτα εκεί, ταβέρνες? Όχι, είναι παραπέρα τα σπίτια. Εκεί δεν κάνουν μπάνιο πιθανότατα. Α, μάλιστα. Δεν κάνουν. Μετά πάμε Βόλος Πευκάκια, οδός Πευκακίων. Ναι. Παραλία Φάρος. Ναι. Εκεί είναι καθαρή η θάλασσα. Α, το καθαρή τώρα είναι σχετικό, Πόσο? Δηλαδή, όταν έχουμε 51 εντερόκοκους με 100 το όριο, κάνεις δεν κάνεις μπάνιο. Εγώ την κόρη μου δεν θα την άφηνα, γιατί ξέρετε, εκεί δημιουργείται πρόβλημα με κολπίτιδες, αλμπικίτιδες για τα κορίτσια. Είναι εντός νομιμότητας όμως. Νομίμων ορίων. Εντός νομίμων ορίων. Ότι είναι κατάλληλα τα νερά. Μάλιστα. Έτσι. Επίσης, Βόλος Πευκάκια, παραλία Βόλου, στα δεξιά της παραλίας. 21 εντερόκοκοι. Αλικές Βόλου, παραλία Πλάς, γωνία Ιρών, Πολυτεχνείου και Ίθμονος. Ναι. 114 εντερόκοκοι. Πρόβλημα. Ναι. Αλικές Βόλου, παραλία Πλάς, Αλικών, Εκκλησία. Ναι. 101 εντερόκοκοι. Στο όριο είμαστε. Οριακά. Οριακά. Αλικές Εντός Βόλου, νομιμότητας κατάλληλα τα νερά όμως. Μπράβο, ναι. Όχι, το 101 είναι ακατάλληλα. Θέλει να είναι μέχρι 100. Είμαστε. Το όριο. Μέχρι 100. Το ρισκάρει κάποιος για να πάει να κάνει μπάνιο. Ναι. Το ρισκάρει. Μετά πάμε Αλικές Βόλου, παραλία Ιερό Πολυτεχνείου και Θάλιας. Είναι τρεις οι εντερόκοκοι και είναι πολύ καλά τα νερά. Μπορεί να κολυμπήσει άφοβα οποιοδήποτε. Ναι. Σας βλέπω προβληματισμένο. Όχι, δεν είμαι καθόλου προβληματισμένο. Κύριε Θοδόρο, επειδή γνωριζόμαστε χρόνια και το ξέρετε το έργο που κάνουμε, εμείς ούτε κανένα, με κανέναν δεν ερχόμαστε σε επικοινωνία όταν ερχόμαστε για δειγματοληψία, και το ξέρετε πολύ καλά. Δεν το αμφισβητούμε, κύριε Χριστοδουλάκη, αυτό. Δεν το αμφισβητούμε. Ξέρετε τι γίνεται. Έρχεται μια πολιτεία και μου λέει εμένα, ως πολίτη, ξέρεις, τα μέτρησα εγώ τα νερά και είναι όλα εντός ορίων νομιμότητας. Εγώ δεν το αμφισβητώ αυτό. Όταν πηγαίνει ο χημικός και μετράει, μετράει. Όμως δεν μου δίνουν νούμερα. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Εκεί είναι το πρόβλημά μου. Έχετε αντίστοιχους πίνακες? Δεν τώρα έχουμε νούμερα. Ότι είναι πεντακάθαρα τα νερά. Όχι, μόνο από εσάς παίρνουμε νούμερα. Το καταλάβατε. Δηλαδή εδώ ερχόμαστε σε μία αντίθεση. Και μάλιστα να βγαίνει μία αντιπεριφερειάρχης και να καταφέρεται εναντίον του ΠΑΚΟΕ. Το λυπάμαι αυτό, γιατί ξέρετε και πέρυσι και πρόπερυσι πάλι τα ίδια είχε κάνει η συγκεκριμένη αντιπεριφερειά της. Και δεν μου αρέσει αυτό. Δηλαδή να τρέχουμε στα δικαστήρια τώρα, της κάναμε μήνυση και αγωγή της κυρίας αυτής. Θα λέει να μην απαγορεύεται, λέει, να έρθετε να πάρετε δείγματα. Δηλαδή σαν να σας λέει εσάς, απαγορεύεται να βγαίνετε στο κανάλι να μιλάτε. Ναι. Καταλάβατε τι λέω. Είναι μια μεγάλη κουβέντα, θα την κάνουμε κάποια στιγμή. Είναι μια μεγάλη κουβέντα, να την κάνουμε κάποια στιγμή. Όχι, πρέπει να γίνει κάποια στιγμή, γιατί πρέπει να καταλάβουν όλοι αυτοί οι κρατούντες που έχουν την εξουσία ότι δεν φτάνει η εξουσία. Πρέπει να σκύψουν από πάνω να λύσουν κάποια προβλήματα που δεν λύνονται και τα ξέρετε πολύ καλά. Αυτά χρονίζουν. Και τα παιδάκια πηγαίνουν και κάνουν μπάνιο και πηγαίνουν οι γυναικολόγοι μετά στους γυναικολόγους και λένε: έχεις αλπικίτιδα, έχεις κολπίτιδα, από πού, από τη θάλασσα. Μα γιατί όμως? Τι φταίει το παιδάκι στην κυρία αντιπεριφερειάρχη? Τι φταίει? Να κάτσει να στρωθεί κάτω να κάνει δουλειά. Γι' αυτό την ψήφισε ο ελληνικός λαός. Βέβαια αυτά χρειάζονται έργα, χρειάζονται έργα, δηλαδή αποχετεύσεις, και αυτά είναι μεγάλα έργα. Δεν γίνονται σε μήνες. Εκ των όνων κάνε. Εδώ έχουμε στην Ανατολική Αττική 40 χρόνια δεν έχουμε αποχετευτικό και βιολογικό καθαρισμό. Ξέρετε, εντοπίσατε όμως κάποια σημεία στις Αλικές όπου υπάρχει αποχετευτικό σύστημα. Βέβαια, περνάει δίπλα στην παραλία.
Δεν ξέρω πως εκεί χρειάζεται κάποιος έλεγχος. Ναι, χρειάζεται. Ίσως. Εμείς υποθέτω, δεν είμαι ειδικός. Ναι, ξέρετε ότι για να κάνουμε και αυτές τις μετρήσεις, κύριε Θεοδόρου, στάζει αίμα το ΠΑΚΟΕ. Δεν είναι απλό να έχουμε ένα συνεργείο και να πηγαίνει χιλιόμετρα, να παίρνει δείγματα, να έρχεται, να περιμένουν οι επιστήμονες εδώ, να τα αναλύσουν και όλα αυτά τα πράγματα. Είναι 2-24 ώρα δουλειά. Και κόστος. Πέντε ανθρώπων. Και αντί να μας λένε ευχαριστώ οι εξουσιαστές, μας βρίζουν. Δεν είναι σωστό. Αφιλοκερδός, αφιλοκερδός κάνετε αυτή την προσπάθεια. Βέβαια, τι μας πληρώνετε εσείς. Δεν ξέρω αν έχετε βγάλει κανένα ευρώ από την τσέπη να μας δώσετε. Δεν έχει γίνει αυτό. Κανένας βοηθός δεν το έχει κάνει. Εμείς ενημερώνουμε επειδή χρόνια την κάνουμε αυτή τη δουλειά και είμαστε ηθικά υποχρεωμένοι να το κάνουμε. Έτσι αισθανόμαστε. Και προσπαθούμε εκ των ανώτων να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Δεν μπορεί όμως ο κάθε εκουσιαστής να έρχεται και να λέει ότι ξέρεις απαγορεύεται να πάρεις τίποτα. Ποια είσαι κυρία μου εσύ και το λες αυτό. Με ποιο δικαίωμα. Σαν να έρθετε να σας λέει, εσάς φέρετε. Δεν μου αρέσει, σας βγάζω από το γυαλί αυτό και φέρω κάποιον άλλο. Θα κάνετε και άλλες μετρήσεις. Σε αυτά τα σημεία που βρήκαμε προβλήματα, στα 13 σημεία, μεταξύ 1η και 7 Ιουλίου θα έρθει συνεργείο να ξαναπάρει δίποτα. Αλλά ίσως και σε περισσότερες περιοχές που είναι μεταξύ 80 και 100 οι εντερόκοκοι, εκεί θα ξανάρθουμε να πάρουμε δείγματα. Γύρω στα 25 με 30 δείγματα θα τα ξαναπάρουμε. Αλλά δεν μπορώ να δεχθώ αυτή τη μήνυ τη στιγμή που θα έπρεπε να μας λένε ευχαριστώ για αυτό που κάνετε, κύριοι του ΠΑΚΟΕ, ή όποιοι και να είστε αυτοί. Ή όποιο ΠΑΚΟΕ, δεν είναι για μας. Όποιος προσφέρει έργο στην κοινωνία πρέπει να αμείβεται τουλάχιστον ηθικά. Και η ηθική αποζημίωση δεν είναι η ύβρις, δεν είναι το κουκούλωμα. Για μένα το να κουκουλώνεις ένα πρόβλημα δεν λύνεται ποτέ. Το να το αναδεικνύεις τότε λύνεται. Όταν στην άκρη της θάλασσας έχουμε αφρούς σας απουνάρα. Αυτό μας το είπαν στο Πύλιο, λέει, είναι σύνηθες φαινόμενο. Αυτό τι είναι, τι μπορεί να είναι. Απόβλητα λίμματα, αστικά λίμματα, τίποτε άλλο. Τίποτε άλλο. Αστικά αν είναι πούλπα και είναι, θυμόσαστε που είχε στον παραλαστικό δημιουργηθεί πριν από 4-5 χρόνια αυτό το χρόνο με την πούλπα, με το πλανκτόν, που ήταν ακριβώς κίτρινο και προς το πράσινο. Είχε γεμίσει ο παραλαστικός. Αυτό είναι απόβλητο. Αστικό λίμμα, από βόθρους, σε κάθαρες κουβέντες. Μην μπερδεύουμε. Γιατί ο άλλος λέει, ξέρεις, είναι η θάλασσα, έχει πολύ αλάτι και κάνει αφρό. Δεν είναι έτσι. Δεν γίνεται αυτό. Είναι επικίνδυνο. Αν έρθει σε επαφή. Είναι επικίνδυνο, βέβαια. Βέβαια είναι επικίνδυνο. Καταρχήν, αν το βάλετε στη κούφτα σας, κάνετε ένα απλό πείραμα. Το βάλετε στη κούφτα σας και πλησιάστε στη μύτη να δείτε τι γίνεται. Τι βρώμα έχει. Κύριε Χριστοδουλάκη, υπάρχει περίπτωση μετά τις δεύτερες μετρήσεις που είπατε ότι θα κάνετε στις αρχές Ιουλίου κάποιες από τις ακατάλληλες παραλίες να γίνουν πάλι κατάλληλες, δηλαδή να υπάρχει μείωση? Όλα πιθανά είναι, αλλά εγώ με την εμπειρία που έχω των 44 χρόνων στον ΠΑΚΟΕ το αποκλείω. Ναι. Σας ευχαριστούμε πολύ κύριε Χριστοδουλάκη. Να είστε καλά. Περιμένουμε τα αποτελέσματα, τα καινούργια. Ευχαριστούμε. Εντάξει, χάρηκα πολύ. Γεια σας. Να είστε καλά. Πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας που έχει να κάνει με τα οδικά έργα που συνεχίζονται να πραγματοποιούνται και να κατασκευάζονται στις ενότητες του Δήμου Βόλου. Συνεχίζονται τα οδικά έργα στις περιφερειακές ενότητες του Δήμου Βόλου και στίγμα για τα όσα βρίσκονται σε εξέλιξη έδωσε μιλώντας στην κάμερα του Άστρα ο Αντιδήμαρχος Δημοτικών Ενωτήτων του Δήμου Βόλου κ. Σκοπάνας. Όπως είπε χαρακτηριστικά, συνεχίζουμε τον αγώνα για να βελτιώσουμε και να αναβαθμίσουμε το αγροτικό οδικό δίκτυο στις περιφερειακές ενότητες. Σε ένα αγροτικό οδικό δίκτυο εκατοντάδων χιλιόμετρων που εκτείνεται από πολλές περιοχές και στον ενόγκο του Πηλίου, με τις ανάγκες να είναι ιδιαίτερα μεγάλες. Στόχος της Δημοτικής Αρχής, είπε, είναι σταδιακά κομμάτι-κομμάτι να απαλλάξουμε τις περιφερειακές ενότητες από κακοτράχαλους, δυσπρόσιτους και χωμάτινους αγροτικούς δρόμους. Συνεχίζουμε την προσπάθεια για την αναβάθμιση του αγροτικού οδικού μας δικτύου στις περιφερειακές μας ενότητες, σε ένα αγροτικό οδικό δίκτυο εκατοντάδων χιλιόμετρων που εκτείνεται από το Αηδίνιο στο Μαλάκι, σε Διμήνη και Σέσκλο και στον ορεινό όγκο του Πηλίου,
Οι ανάγκες είναι μεγάλες, ωστόσο με συνεχείς παρεμβάσεις και με σημαντικά έργα οδοποιίας διαμορφώνουμε μια νέα πραγματικότητα για τους αγρότες μας και τους κτηνοτρόφους. Βρισκόμαστε σε αγροτική περιοχή κάτω από τα Χάνια, όπου κατασκευάζουμε έναν καινούριο δρόμο από τη θέση Αλικόπετρα προς το χωριό της Δράκιας. Αυτός ο δρόμος θα εξασφαλίζει ομαλή πρόσβαση σε γεωργικές εκμεταλλεύσεις και σε κτηνοτροφικές μονάδες. Αυτός ο καινούριος δρόμος έρχεται να προσθεθεί στους δρόμους που έχουμε ήδη κατασκευάσει με τις ίδιες υψηλές προδιαγραφές, ασφαλτικό τάπητα, κράσπεδα, ρήθρα, υποδομές για τα νερά και σημάνσεις, συνολικού κόστους πάνω από 2 εκατομμυρίων ευρώ. Το Σέσκλο, στο Αηδίνι, στο Παλιούρι, στις Γλαφυρές, στο Κατηχόρι και στην Πορταριά. Ενώ σε λίγες μέρες αναμένεται να ξεκινήσει ένας ίδιος δρόμος να κατασκευάζεται σε αγροτική περιοχή της Νέας Αγιάλου. Στόχος της Δημοτικής μας Αρχής είναι σταδιακά, κομμάτι-κομμάτι, να απαλλάξουμε τις περιφερειακές μας ενότητες από το βραχνά των κακοτράχαλων, των δυσπρόσιτων, των χωμάτινων αγροτικών δρόμων. Επίσης, εφαρμόζουμε ένα μεγάλο πρόγραμμα που αφορά τη τσιμεντόστρωση χωμάτινων αγροτικών δρόμων προϋπολογισμού πάνω από 1,5 εκατομμυρίων ευρώ. Βελτιώνουμε τους δρόμους πρόσβασης σε ιερές μονές και σε εξοκλήσια των χωριών μας για να διευκολύνουμε τους επισκέπτες, όπως κάναμε για παράδειγμα στην Παναγία Γοργοϋπίκο, στην Αγία Τριάδα στη Δράκια, στην Ιερά Μονή του Αγίου Σεραφείμ του Σάρου στην Πορταριά, στο Μοναστήρι του Αγίου Γεράσιμου στη Μακρινίτσα και στον Άγιο Ταξιάρχη στο Φυτόκο, αλλά και σε άλλα χωριά και σημεία. Ολόκληρος ο Δήμος Βόλου είναι ένα απέραντο εργοτάξιο και παντού, στο Βόλο, στη Νέα Ιωνία και σε όλα τα χωριά μας, η Δημοτική μας Αρχή φέρνει μια δημιουργική αλλαγή. Μια ενδιαφέρουσα εκδήλωση με θέμα τον εθελοντή αιμοδότη πραγματοποιήθηκε στη Λάρισα με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα αιμοδοσίας που είναι η σημερινή. Προς τιμή των Λαρισαίων εθελοντών αιμοδοτών αλλά και της Παγκόσμιας ημέρας εθελοντή αιμοδότη πραγματοποιήθηκε η εκδήλωση στο μνημείο του Ιπποκράτη. Τιμούμε πραγματικά τους ανθρώπους αυτούς οι οποίοι σε συλλογικότητες ή και κατά μόνας τρέχουν όταν η πολιτεία χρειάζεται αίμα για να σώσουν ζωές. Πραγματικά τους οφείλουμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ και θα πρέπει να αποτελέσουν ένα παράδειγμα προς μίμηση και στους υπόλοιπους συμπολίτες μας, οι οποίοι ακόμα δεν έχουν ευαισθητοποιήσει σε μια πράξη αλτρουισμού και μεγιστοποίησης της κοινωνικής αλληλεγγύης. Ένα θερμό ευχαριστώ σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που πραγματικά θα πρέπει οι οποίοι πραγματικά τιμούν αυτό για το οποίο έχουν ταχθεί και κυρίως με μια φιάλη αίματος σώζουν μια ζωή. Στη διάρκεια της εκδήλωσης έγινε απονομή της τιμητικής πλακέτας στη συντονίστρια διευθύντρια και Μαρία Χατζητάκη, ενώ ακολούθησαν απονομές επένων και τιμητικών πλακετών σε αιμοδότες και αιμοδοτικούς συλλόγους. Για μας είναι το πιο σημαντικό πράγμα να έχουμε εθελοντική αιμοδοσία. Διότι μόνο με εθελοντική αιμοδοσία προσπαθούμε και καλύπτουμε τις ανάγκες αίματος. Η εθελοντική αιμοδοσία σε μας το προωθούμε κάθε φορά με ό,τι μέσο μπορούμε. Να μαζέψουμε μονάδες αίματος, να καλύπτουμε το νοσοκομείο και όχι μόνο το νοσοκομείο μας. Έχουμε τόσα πολλά να καλύψουμε. Μονάδα μεσογειακής ανεμίας, ιδιωτικές κλινικές που είναι 7-8 σαν αριθμό που μεταγγίζουν συνέχεια, ένα ιασό, το νοσοκομείο μας και το πανεπιστημιακό νοσοκομείο. Και τότε πρέπει να προωθήσουμε πάντα αυτή την ιδέα του εθελοντισμού. Το Γενικό Νοσοκομείο Λάρισας στη σημερινή εκδήλωση έρχεται να γιορτάσει ουσιαστικά το γεγονός ότι έρχεται για το 2022 πρώτο επαρχιακό νοσοκομείο στη συλλογή αίματος για τους συνανθρώπους μας. Είναι ένατο στο σύνολο των νοσοκομείων της χώρας και πρώτο επαρχιακό. Αυτό το γιορτάζουμε σήμερα μαζί με όλους τους εθελοντές. Θα βραβεύσουμε 25 από τις εθελοντικές ομάδες με τις οποίες συνεργαζόμαστε. Η προσπάθεια συλλογής αίματος συνεχίζεται και καλούμε όλο τον κόσμο να στηρίξει το τμήμα αιμοδοσίας του Γενικού Νοσοκομείου Λάρισας. Υπενθυμίζεται πως την εκδήλωση την οργάνωσε η Νοσοκομιακή Υπηρεσία Αιμοδοσίας με τη διοίκηση του Γενικού Νοσοκομείου Λάρισας υπό την αιγίδα της Περιφέρειας Θεσσαλίας. Για την ημέρα του εθελοντή αιμοδότη πραγματοποιήθηκε σήμερα μεγάλη αιμοδοσία και στην παραλία του Βόλου.
Παγκόσμια ημέρα εθελοντία αιμοδότηση ημέρα και το τμήμα αιμοδοσίας του Αιχυλοπουλίου με το Σύλλογο Θαλασσιμίας Νομού Μαγνησίας, το Σύλλογο Γονέων Παιδιών με Νοπλασματική Ασθένεια, το Σύλλογο Εθελοντών Αιμοδοτών η Αλληλεγγύη και το Σώμα Ελληνικού Οδηγισμού οργάνωσαν εθελοντική αιμοδοσία και κάλεσαν όλους να προσφέρουν λίγα λεπτά από το χρόνο τους προκειμένου να σώσουν ζωές. Η εθελοντική αιμοδοσία ήταν το μήνυμα που στάλθηκε: πρέπει να γίνει βίωμα. Η αιμοδοσία πραγματοποιήθηκε στην παραλία του Βόλου, ακριβώς δίπλα από το κτηριακό συγκρότημα Παπαστράτου. Όπως ξέρετε, το προείπατε κι εσείς, γιορτάζουμε την ημέρα του εθελοντή αιμοδότη. Θέλουμε να ευαισθητοποιήσουμε την νεολαία, γιατί οι εθελοντές αιμοδότες γυράσκουν. Έχει μεγαλώσει ο κόσμος ο οποίος έδινε αίμα και μετά τα 65 δεν δίνουμε αίμα. Θέλουμε να ευαισθητοποιήσουμε την νεολαία να έρθει μαζί μας, να δώσει αίμα, γιατί 10 λεπτά από τη ζωή τους, από το χρόνο τους, σώζουν μία ζωή. Είναι απαραίτητο αγαθό το αίμα, πρέπει να δίνεται, είναι αναντικατάστατο, δεν αντικαταστάται με φάρμακα. Γι' αυτό και θα πρέπει να δώσουμε όλοι αίμα, όσοι μπορούν βέβαια, να αιμοδοτήσουν. Το φετινό μήνυμα λοιπόν του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας είναι ακριβώς και κυριολεκτικά η δική μας η ζωή. Εμείς ζούμε επειδή υπάρχουν οι εθελοντές αιμοδότες που προσφέρουν αίμα. Το αίμα είναι το πολυτιμότερο αγαθό, αλλά είναι ένα αγαθό που δεν μπορεί να βρεθεί σε κανένα φαρμακείο, δεν μπορεί να παρασκευαστεί σε κανένα εργαστήριο και ο μόνος τρόπος για να το έχουμε είναι από τους εθελοντές αιμοδότες. Το μήνυμα που στέλνουμε είναι ότι υπάρχει μεγάλη ανάγκη να προσελκυστούν νέοι αιμοδότες και ειδικά νέοι άνθρωποι, διότι τα τελευταία χρόνια βιώνουμε μια μείωση των εθελοντών. Φαίνεται στις φιάλες που συλλέγει η αιμοδοσία Βόλου στο εισαιτήσια βάση ότι υπάρχει μια σημαντική μείωση τα τελευταία 5 χρόνια περίπου και ότι υπάρχουν στιγμές που έχουμε μεγάλη έλλειψη αιμάτων στη διάθεσή μας, οπότε είναι πολύ σημαντικό ο κόσμος να ευαισθητοποιηθεί, να έρχεται να δίνει αίμα. Μπορεί να ενημερωθεί με φυλάδια που έχουμε, γιατί πιστεύουμε ότι πολλοί κόσμος φοβάται να έρθει, ότι δεν είναι αρκετά καλά ενημερωμένος για τη διαδικασία και την προσφορά που κάνει και τα ωφέλη που έχει η αιμοδοσία. Χρειαζόμαστε νέους αιμοδότες. Φέτος, πάντως, το μήνυμα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας για αυτή την ημέρα είναι: ζούμε επειδή εσύ προσφέρεις. Δώσε αίμα, δώσε πλάσμα, μοιράσου τη ζωή, μοιράσου συχνά. Και επικεντρώνεται κυρίως στους πολυμεταγγιζόμενους ασθενείς, τονίζοντας την αναγκαιότητα για τακτική προσφορά αίματος και πλάσματος. Δύο τροχαία ατυχήματα σημειώθηκαν χθες στο κέντρο του Βόλου, ευτυχώς χωρίς να υπάρξει σοβαρός τραυματισμός. Το τελευταίο διάστημα στην πόλη παρατηρούνται αρκετά τροχαία, με το αντίστοιχο τμήμα της αστυνομίας να εφιστά την προσοχή των οδηγών. Αγωνία για την κατάσταση της υγείας ενός 5χρονου αγοριού, το οποίο παρασύρθηκε το απόγευμα της Τρίτης από γιώταχη αυτοκίνητο στην οδό Καραμπατζάκη στη Νέα Ιωνία, επικρατεί στην πόλη του Βόλου. Σύμφωνα με όσα αποκαλύπτονται, το παιδί ξέφυγε από την εποπτεία του πατέρα του και έπεσε μπροστά στις ρόδες ενός αυτοκινήτου που κατευθυνόταν προς την οδό Λαρίσης. Άμεσα στο σημείο έφτασε ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ, παρέλαβε το μικρό με τραύμα στον κρόταφο και το παιδί μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο Βόλου. Τελικά αποφασίστηκε ο 5χρονος να διακομιστεί στο Γενικό Νοσοκομείο της Λάρισας, προκειμένου να κάνει όλες τις απαραίτητες εξετάσεις. Το αγόρι είναι καλά πάντως στην υγεία του και δεν αποκλείται να πάρει και σήμερα εξιτήριο. Την ίδια ώρα τροχαίο ατύχημα σημειώθηκε στο κέντρο του Βόλου. Πιο ειδικά σήμερα, λίγο πριν τις 12 το μεσημέρι και στη συμβολή των οδών Καρτάλη και Χατζιαργύρη, ένα δίκυκλο παρέσυρε πεζή που επιχείρησε να διασχίσει το δρόμο με αποτέλεσμα να τραυματιστούν τόσο οι οδηγός του δικύκλου, όσο και η πεζή γυναίκα. Στο σημείο έσπευσε, ασθενοφόρο του ΕΚΑΒ παρέλαβε τις δύο τραυματίες και τις μετέφερε στο νοσοκομείο Βόλου. Προανάκριση για τα αίτια του περιστατικού διενεργεί τροχαία. Λόγω της εκλογικής διαδικασίας της 25ης Ιουνίου αναμένεται να σταματήσει προσωρινά βέβαια και η λειτουργία των δικαστηρίων λόγω των εκλογών. Κλειστά θα παραμένουν τα δικαστήρια από την Τετάρτη 21 Ιουνίου έως και την Τετάρτη 28 Ιουνίου καθώς αναστέλλεται η λειτουργία τους λόγω των εκλογών της 25ης Ιουνίου. Οι ποινικές δίκες πιο ειδικά σύμφωνα με την εγκύκλιο του Υπηρεσιακού Υπουργού Δικαιοσύνης που θα αρχίσουν στο ακροατήριο πριν από την ημερομηνία έναρξης της αναστολής και δεν θα περατωθούν την ίδια ημέρα συνεχίζονται μετά την ημερομηνία λήξης της αναστολής. Εξαιρείται της αναστολής η περίπτωση εκδίκασης κακουργημάτων ή πλημελημάτων ανηλίκων που αν τα τελούσε ενήλικος θα ήσαν κακούργημα σε περιπτώσεις που επίκειται λήξη του ανωτάτου ορίου προσωρινής κράτησης των κατηγορουμένων. Όταν υφίσταται κίνδυνος παραγραφής, οι αρμόδιοι εισαγγελείς επαναπροσδιορίζουν τις υποθέσεις στη συντομότερη εφικτή δικάσιμο μετά τη λήξη της αναστολής. Ζητήματα λειτουργίας των δικαστηρίων σχετικά με την αυτόφορη διαδικασία και τη διαδικασία των ασφαλιστικών μέτρων ιδίως θα ρυθμιστούν με επιμέρους αποφάσεις των διοικήσεων των οικείων δικαστηρίων. Η λειτουργία των έμιστων υποθηκοφυλακίων αναστέλλεται για την Παρασκευή 23 Ιουνίου και τη Δευτέρα 26 Ιουνίου 2023.
Ξεκινά στη Λάρισα την ερχόμενη Παρασκευή το Street Food Festival στη σκεπαστή αγορά της Νεάπολης για την ανάδειξη των τοπικών προϊόντων. Για ακόμη μία χρονιά η μεγάλη διοργάνωση έρχεται να αναστατώσει τη γαστρονομική κουλτούρα της πόλης και των επισκεπτών. Για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά η σκεπαστή αγορά της Νεάπολης αναμένεται να φιλοξενήσει το Λάρισα Food Fest για να προβάλλει τη γαστρονομική κουλτούρα της περιοχής. Για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά συνδιοργανώνεται με την Περιφέρεια Θεσσαλίας και το Δήμο Λαρισαίων. Συνδιοργανώνουμε μαζί με την Περιφέρεια Θεσσαλίας και το Δήμο Λαρισαίων το Food Fest, μια διοργάνωση η οποία ξεκίνησε πέρσι και είχε τεράστια αποδοχή από τον κόσμο. Φέτος θα υπάρχει ένα πλούσιο καλλιτεχνικό πρόγραμμα ξεκινώντας από την Παρασκευή, το Σάββατο και την Κυριακή το μεσημέρι. Θα συμμετέχουν αυτή τη φορά 35 τοπικοί εκθέτες μόνο από την περιφερειακή ενότητα της Λάρισας και 11 καταστήματα εστίασης στα οποία θα μπορεί ο κόσμος να γεύεται τις τοπικές συνταγές. Μέσα από αυτό το εγχείρημα που σίγουρα είναι επιτυχημένο για την αναδική πορεία του σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά προσπαθούν να αναδείξουν τα προϊόντα της περιοχής, τώρα σε μεταξύ άλλων θεματικός αντιπεριφερειάρχης πρωτογενούς τομέας Απόστολος Μπίλης. Μέσα από αυτό το εγχείρημα που σίγουρα είναι επιτυχημένο γιατί είναι ανωδική η πορεία του σε σχέση με την προηγούμενη χρονιά. Η επιχειρήση είναι 35, καταστήματα εστίασης 11. Προσπαθούμε να αναδείξουμε τα προϊόντα της περιοχής, τις γεύσεις της περιοχής. Να τους δώσουμε μια δυναμική εξωστρέφειας πέρα από το νομό μας. Γιατί οι επισκέπτες θα είναι όχι μόνο από την Ελλάδα, θα είναι και από το εξωτερικό. Οπότε μέσα από εκεί προσπαθούμε να πετύχουμε δυναμική εξωστρέφεια, εξωστρέφεια γεύσεων, εξωστρέφεια προϊόντων, που αυτό έχει οικονομικό αποτέλεσμα στην περιοχή μας. Μια σημαντική διοργάνωση για την πόλη μας, ως Δήμος Λαρισαίων, με αυτή την πρωτοβουλία. Θέλουμε να στηρίξουμε τις επιχειρήσεις της πόλης, τόνισε ο Αντιδήμαρχος Οικονομικών του Δήμου Λαρισαίων, Θάνος Αδαμόπουλος. Εμείς, ως Δήμος Λαρισαίων, με αυτή την πρωτοβουλία θέλουμε να στηρίξουμε τις επιχειρήσεις της πόλης. Είναι σημαντικό που και επιχειρήσεις εστίασης αλλά και εμπορικές επιχειρήσεις θα μπορούν να εκθέσουν και τα προϊόντα τους. Αλλά και να πάει μαζικά ο κόσμος όπως και πέρσι σε αυτή την εκδήλωση. Συμβάλλουμε αυτό στην εξωστρέφεια της πόλης, δηλαδή έχουμε μία την τόνιση των επιχειρήσεων. Εξωστρέφεια της πόλης και μέσα σε αυτές τις δράσεις και μέσα από αυτές τις δράσεις θέλουμε ο Δήμος Λαρισαίων και η πόλη μας να μπει και στον τουριστικό χάρτη της χώρας. Υπενθυμίζεται πως η έναρξη των εκδηλώσεων έχει προγραμματιστεί και την ερχόμενη Παρασκευή 16 Ιουνίου και ώρα 6 το απόγευμα, ενώ η είσοδος τόσο για το φεστιβάλ όσο και για τις μουσικές εκδηλώσεις είναι ελεύθερη για το κοινό. Κάνε πετάλι, χόρεψε πάλι. Αυτό ήταν το σύνθημα που οι ποδηλάτες της Λάρισας χρησιμοποίησαν και ξανασυγκεντρώθηκαν στην κεντρική πλατεία της πόλης. Με σύνθημα «Κάνε πετάλι και χόρεψε πάλι», δεκάδες Λαρισαίοι, μικροί και μεγάλοι, έδωσαν ραντεβού στην κεντρική πλατεία της πόλης, εκεί όπου ξεκίνησε η προγραμματισμένη ποδηλατάδα του Δήμου Λαρισαίων και της Δημοτικής Κοινοβούλης Επιχείρησης Λάρισας, στη συνεργασία με το Δημοτικό Συμβούλιο Νεολαίας, στο πλαίσιο του 3ου Φεστιβάλ Νεολαίας και Διαβίου Μάθησης. Η καθιερωμένη ποδηλατάδα, σε συνεργασία με τη ΔΙΚΕΛ, με το Δημοτικό Συμβούλιο Νεολαίας, ο Δήμος Λαρισαίων, νομίζω ότι είναι ένα είδος δήλωσης και υποστήριξης για την αλλαγή στην πόλη, το πώς μια πόλη αλλάζει, πώς φτιάχνει ποδηλατόδρομους, πώς φτιάχνει δρόμους ύπαιας κυκλοφορίας και πώς διαμορφώνει ένα νέο τρόπο μετακίνησης, τέτοιον που αρμόζει σε νέους ανθρώπους, τέτοιον που αρμόζει σε μια κοινωνία η οποία ζητάει κάτι καλύτερο. Είναι πολύ σημαντικό που έχει ενταχθεί μια τέτοια δράση σήμερα σε αυτό το επιτυχημένο φεστιβάλ. Νέοι άνθρωποι, νέα παιδιά, οικογένειες βρίσκονται σήμερα εδώ και νομίζω με τον δικό τους τρόπο δηλώνουν την υποστήριξή τους στο νέο θεσμό. Γενικά οι νέοι άνθρωποι μας αρέσει να χρησιμοποιούμε το ποδήλατο και το έχουμε βάλει στη ζωή μας σαν έναν ασφαλή και φιλικό προς το περιβάλλον τρόπο μετακίνησης. Η διαδρομή που θα ακολουθήσουμε είναι 5,5 χιλιόμετρα και στο τερματισμό θα κάνουμε κλήρωση ενός ποδηλάτου και θα έχουμε και σχολές χορού της πόλης οι οποίες θα παρουσιάσουν χορογραφίες και θα μας κάνουν και ανοιχτά μαθήματα. Ήταν μια υπέροχη ποδηλατάδα εν μέσω κεντρικών οδών της πόλης της Λάρισας. Τις ομορφιές της Ηπείρου και το ευρυφάσμα της στην κάλυψη των τουριστικών αναγκών γνώρισαν όσοι παρευρέθηκαν χθες το απόγευμα στην προγραμματισμένη εκδήλωση της Περιφέρειας Ηπείρου στην πόλη της Λάρισας. Τις ομορφιές της Ηπείρου και το ευρυφάσμα της στην κάλυψη των τουριστικών αναγκών γνώρισαν όσοι παρευρέθηκαν στην προγραμματισμένη εκδήλωση της Περιφέρειας Ηπείρου στην πόλη της Λάρισας. Έχουμε έρθει σήμερα στην όμορφη πόλη σας, στη Λάρισα, με σκοπό να προβάλλουμε την Ήπειρό μας. Την περιφέρεια της Ηπείρου, την περιφέρεια των τεσσάρων εποχών στον τουρισμό. Έχουμε μια περιφέρεια η οποία συνδυάζει βουνό,
θάλασσα, κάμπο, όπως και η δική σας. Και οι φιλικές σχέσεις τόσο των περιφερειαρχών όσο και της περιφέρειας η μία με την άλλη είναι δεδομένες. Να πω ότι σήμερα έχουν έρθει τουριστικοί πράκτορες και ξενοδόχοι για να γίνουν B2B συναντήσεις με σκοπό να υπάρξουν επισκέπτες από την περιοχή της Θεσσαλίας γενικότερα στην περιοχή της Ηπείρου. Η περιφέρεια Ηπείρου τα τελευταία χρόνια υλοποιεί ένα πρόγραμμα στοχευμένης τουριστικής προβολής, το οποίο περιλαμβάνει ουσιαστικά δράσεις τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Η Ήπειρος των Τεσσάρων Εποχών είναι ένας προορισμός που έχει συγκεντρώσει το ενδιαφέρον επισκεπτών από πάρα πολλές χώρες της Ευρώπης, ενώ παραμένει στις πρώτες θέσεις ενδιαφέροντος για τουρίστες και επισκέπτες από πολλές περιοχές της Ελλάδας, όχι μόνο τις γειτονικές αλλά και τις πιο μακρινές. Ο στόχος μας είναι να προσπαθήσουμε να δείξουμε πόσο ελκυστικό είναι το τουριστικό προϊόν της Ηπείρου, καθώς μπορεί να συνδυάζει πολλές και διαφορετικές δράσεις για όποιον θέλει να κάνει διακοπές είτε το χειμώνα είτε το καλοκαίρι. Η εκδήλωση πραγματοποιήθηκε στα γνωστά ξενοδοχεία της πόλης και στόκευε στην προσβολή της Ηπείρου Τεσσάρων Εποχών, ενός προορισμού με ειδηλιακές παραλίες και κατά γάλα νερά, μοναδική φυσική ομορφιά και πλούσια ιστορία, με πολλές δραστηριότητες όλες τις εποχές του χρόνου. Επιδείνωση του καιρού τις επόμενες ημέρες προβλέπουν οι μετεωρολόγοι και μάλιστα προβλέπουν φαινόμενα τα οποία συναντάμε συνήθως Οκτώβριο και Νοέμβριο. Φθινόπωρο θα θυμίζει από την 5η 15 του μήνα ο καιρός, καθώς η αστάθεια θα εγκατασταθεί για τα καλά τουλάχιστον μέχρι την επόμενη εβδομάδα. Ωστόσο, ο καιρός θα αλλάξει εντελώς, μετάδίνοντας τη θέση του σε υψηλές θερμοκρασίες. Σύμφωνα με την πρόγνωση του καιρού από τους μετεωρολόγους, οι βροχές, οι καταιγίδες και οι χαμηλές για την εποχή θερμοκρασίες θα επικρατήσουν στο μεγαλύτερο μέρος της χώρας από την 5η. Η κακοκαιρία θα επεκταθεί και το Σαββατοκύριακο, ενώ θα πλήξει και τα νησιά. Μάλιστα, οι μετεωρολόγοι προειδοποιούν για τον κίνδυνο πλημμυρών. Από τα μέσα της επόμενης εβδομάδας, ο καιρός αλλάζει και πάλι και δίνει τη θέση του στην έντονη ηλιοφάνεια και θερμοκρασίες, που σε κάποιες περιοχές θα αγγίξουν τους 35 με 37 βαθμούς Κελσίου. Με τα τερτύπια του καιρού να μιλάνε να σταματήσουν, αναμένεται να κυλήσουν και οι επόμενες ημέρες πάντως στη χώρα μας. Το εντυπωσιακό για την εποχή στην οποία βρισκόμαστε θα είναι και η κίνηση ενός καλά οργανωμένου βαρομετρικού χαμηλού από την περιοχή της Ιταλίας προς τη χώρα μας, φαινόμενο το οποίο εμφανίζει αρκετά χαμηλή συχνότητα εμφάνισης. Μια τέτοια ατμοσφαιρική ροή θα την αναμέναμε μέσα στον Οκτώβριο αλλά και τον Νοέμβριο, και που τότε όμως δεν ήρθε για να τη ζήσουμε τώρα. Η αλλαγή σε σχέση με τις προηγούμενες ασταθείς καιρικά ημέρες θα είναι ότι από αύριο και μέχρι και τις αρχές της άλλης εβδομάδας θα βρεθούμε κάτω από την επίδραση μιας οργανωμένης κακοκαιρίας και τι μπορεί αυτό να σημαίνει πρακτικά. Μετά και από αυτό λοιπόν το κύμα κακοκαιρίας και που θα μας χαλάσει ένα ακόμη Σαββατοκύριακο, το καλοκαίρι φαίνεται να ετοιμάζει μια ισχυρή επίθεση προς τη χώρα μας και γενικότερα τη Μεσόγειο. Η εξέλιξη αυτή θα οδηγήσει σε ψήφο την Κυριακή των εκλογών με αρκετά 35 και 37 και την αστάθεια πλέον να περιορίζεται σημαντικά και μόνο στα ψηλά βουνά. Εδώ ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Άστρα. Από όλους εμάς ευχές για ένα όμορφο βράδυ.